παιχνίδι της συγγνώμης τιμωρεί και λυτρώνει. Γίνεται πόλεμος μες στην καρδιά, στου μυαλού τη ζυγαριά. Το παιχνίδι της συγγνώμης μια ζωή μας πληγώνει. Τρέμουν τα χείλη να βγάλουν μιλιά για τα λάθη τα παλιά. Η αγάπη μια κλωστή που όλα έχουν κρεμαστεί. Κι όμως είναι δυνατή, παλεύει για να αντέξει. Η αγάπη μια κλωστή δεν πρέπει να κοπεί. Μια κλωστή που όλα έχουν κρεμαστεί. Κι όμως είναι δυνατή, παλεύει για να αντέξει. Η αγάπη μια κλωστή δεν πρέπει να κοπεί. Κάκι, εντάξει, πρέπει να κάνω μια διόρθωση. Διόρθωση? Δεν σε πιστεύω σήμερα πάλι. Διόρθωση. Σε 10 λεπτά είμαστε έτοιμοι. Τι θα γίνει με αυτό? Γιατί καθυστερεί εδώ, θα τη μάθει τη δουλειά του. Πάμε για το καλύτερο, Χρυσά. Ο άνθρωπος είναι μέτ. Να το χαίρεσαι. Αλλά ξέρεις, με περιμένει ο άντρας μου και το παιδί μου να βγούμε έξω. Μη μου το βγάλεις ξύλο. Οικογένεια και καριέρα. 2 καρπούζια σε μια μασκάλα. Έλα ρε Κώστα. Πότε θα φύγουμε ρε μπαμπά? Τώρα αγόρι μου να έρθει η μαμά και ξεκινάμε.